βήμα στα δεξιά σας και ένα βήμα μπροστά. Εκεί. Μισή στροφή δεξιά παρακαλώ. Εκεί. Μισή στροφή δεξιά. Δεν ακούω τίποτα, δεν ακούω. Μισή στροφή δεξιά παρακαλώ. Γυρίστε μπροστά. Κατηγορίες φοιτητές γυναικών. Όπως βλέπετε δεν είναι στην ίδια κατηγορία όλες οι κοπέλες. Έχουμε διαφορετικές κατηγορίες. Είναι fitness, athletic, super body, πάνω από 40. Τέλος πάντων θα τις βάλω όμως να ποζάρουν όλες μαζί για προσχάρη του θεάματος ας πούμε. Γυρίστε λίγο σας παρακαλώ, λίγο πιο ανοιχτά, λίγο να αφήσουμε λίγο χώρο. Ας έρθει το 37 δίπλα στο 84 και το 29 ας πάει την άλλη μεριά. Την άλλη μεριά. Μισή στροφή δεξιά παρακαλώ. Βλέπετε, υπάρχουν οι δυνατότητες, όποια κοπέλα θέλει να συμμετάσχει, σε οποιοδήποτε επίπεδο θέλει να φτάσει, είτε πολύ μειώδης, είτε πολύ γραμμωμένη, είτε ένα ωραίο απλό αθλητικό κορμί, έχει τη δυνατότητα στις κατηγορίες της WFF να επιλέξει. Λοιπόν, γυρίστε, relax. Μισή στροφή ακόμα. Μισή στροφή δεξιά. Εκεί. Γυρίστε μπροστά. Ένα χειροκρότημα θέλω για τις κατηγορίες φοιτητές γυναικών παρακαλώ. Κάποτε η WFF είχε πάρα πολλές γυναίκες σε όλες τις κατηγορίες.